Hey guys, ξαναπαίζω μπάσκετ, γιατί πολλοί με ρωτάνε, φυσικά η Αγγελική με ρωτάει και μερικοί φίλοι μου, γιατί κάνω λίγες ώρες βίντεο. Αυτή τη φορά θα κάνω λίγο, θέλω ένα βίντεο, με θέλω και εσύ. Έλα ρε μπάμπη. Βάλ' το μία. Έλα ρε. Εύκολο ήταν. Πλάκα μου κάνεις. Άντε ρε μπάμπη. Όπως ξέρετε είμαι μάγκας του μπάσκετ. Πλάκα μου. Είμαι άφησος του μπάσκετ. Πρέπει να κλείσω. Subscribe, like, bye. Ευχαριστώ Αγγέλικο. Ευχαριστώ στους fans. Bye.